Τις εθνικές επετείους 25 Μαρτίου και 28 Οκτωβρίου τιμούνται από τους κατοίκους του χωριού, με παρέλαση στην πλατεία του χωριού, του νηπιαγωγείου, του Δημοτικού Σχολείου και ακολουθούν χορευτές με παραδοσιακές στολές του Πολιτιστικού Συλλόγου, είτε ανεβασμένοι με τάλογα είτε παρελάζοντας με τα πόδια. Όλοι έπειτα συγκεντρώνονται στο μνημείο των ηρώων στο προαύλιο της κοινότητας. Γίνεται επιμνημόσυνη δέηση, κατάθεση στεφάνων και ακολουθεί η απαγγελία ποιημάτων από τη Μακρυφιτιούσα νεολαία. Το βράδυ της Εθνικής Επετείου της 25ης Μαρτίου, ομάδα παιδιών παίρνουν πυρσούς με φωτιές και γυρίζουν όλο το χωριό, τραγουδώντας δημοτικά τραγούδια της Επαναστάσεως. Έτσι κάνανε και επί τουρκοκρατίας, για να αφυπνίσουν το κόσμο, έτσι κάνουν και τώρα συμβολικά. Πανάγαγε, ο αρχαίων κάλους αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ή και στίγματα φεροπτεσμάτων, ικτήρισον το σών πλάσμα δέσποτα και καθάρισον σι ευσπλαχνία και την ποθηνήν πατρίδα παράσκουμη, παραδείσου πάλιν ποιόν πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου και κατάβασον αυτούς και παραδείσον, όπου μπορεί των Αγίων Κύριε και οι δίκαιοι εκάμπτους συνοφεσίδες, τους προκεκειμένους δούλους των Άπostων, παρολών αυτών τα περγήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τρίλαμπες της μίας θεότητος, ευσεβώς ημίσομευόντες, Άγιος Συ, ο Πατήρων ορκός, ο συναναρχοσίος και Θείο Πνεύμα, φώτης ο γνώστης της ηλατρεύων. Νας των αιώνων να μην χαίρεσαι μνη, η Θεόν σου αρχιτέκτη ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός.
Από την Εθνική από την Νηπιαγωγείο. Από το πολιτιστικό σύλλογο. Μπράβο.